Γεια σας παιδιά, και ο Blogger εδώ πέρα. Σήμερα ξεκινάμε ένα διαφορετικό είδος βίντεο. Όπως βλέπετε, ένα tier list με ταινίες και σειρές της Marvel. Δεν τις έχει όλες, έχει αρκετές όμως. Ξεκινώντας, Ant-Man and the Wasp. Είναι αρκετά καλή ταινία, εμένα μου άρεσε, αλλά δεν θα τη βάλω στο A. Νομίζω ότι το B του αξίζει. Το Avengers Infinity War, πάρα πολύ καλή ταινία. Είναι από τις καλύτερες ταινίες της Marvel που έχουν βγάλει ποτέ. Αλλά δεν είναι the GOAT. Νομίζω ότι μπαίνει A. Επόμενο είναι το Avengers Age of Ultron. Ναι, ωραία ταινία, θα την έβαζα A. Αλλά δεν είναι και πόσο ωραία ταινία. Δηλαδή καταντάει λίγο βαρετή σε κάποια σημεία. Οπότε θα την βάλω ένα B. Τώρα Ant-Man. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Ωραία πλοκή. Αλλά πιστεύω ότι της αξίζει και αυτή ένα B. Captain Marvel. Θα βάλω C. Ένα λεπτό. Βάζω C. Δεν μου άρεσε καθόλου. D, συγγνώμη. Δεν μου άρεσε καθόλου αυτή η ταινία. Έπειτα Captain America The Winter Soldier. Μπήκε αυτή, ήταν λίγο βαρετή σε κάποια σημεία. Πολύ ωραίο που έφεραν πίσω έναν παλιό χαρακτήρα, τον Bucky. Αλλά όχι, δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Captain America The First Avenger. Είναι ένα A. Η αλήθεια είναι, το λάτρεψα, μου άρεσε πάρα πολύ. Και τώρα το Captain America Civil War επίσης A. Είναι πολύ ωραίο που έχουν όλους τους Avengers, τους περισσότερους Avengers, και έχουν μια διαμάχη μεταξύ τους και έχουν χωριστεί σε δύο ομάδες. Και κάθε μία ηγείται από τους καλύτερους ήρωες. Ναι, πολύ ωραία. Το μόνο θέμα, αυτό που με ενόχλησε, είναι ότι αυτή η ταινία δεν έπρεπε να είναι Captain America. Το ξέρω, έχει πολύ μπάκι, αλλά όχι, αυτή πρέπει να είναι Avengers. Η ταινία αυτή έπρεπε να λέγεται Avengers Civil War. Διότι δεν έγινε εμφύλιος πόλεμος ανάμεσα στον Captain America. Έγινε εμφύλιος πόλεμος ανάμεσα στους Avengers. Αυτό είναι το μόνο λάθος, αλλά είναι πολύ καλή ταινία. Τώρα Doctor Strange. Ωραία ταινία, αλλά την βάλω B. Χρειάζεται να μιλήσω για το Endgame. Νομίζω καταλαβαίνετε και μόνος σας τη γνώμη μου για το Endgame. Δεν μιλάω άλλο. Είναι τέλεια ταινία. Το ίδιο ισχύει για τον Guardians of the Galaxy. Δεν είναι the GOAT, αλλά είναι πολύ ωραία ταινία. Οπότε το βάζω στο A. Το ίδιο ισχύει και για τον Guardians of the Galaxy Volume 2, συγγνώμη. Μετά έχουμε το Far From Home. Το Spider-Man Far From Home. Ωραία ταινία. Αλλά δεν νομίζω ότι του αξίζει να μπει the GOAT. Εδώ πέρα είναι καλή. Έπειτα έχουμε το The Incredible Hulk. Για να λέμε την αλήθεια, δεν το έχω δει, οπότε θα του βάλω ένα B. Iron Man 1. Ωραία ταινία, πάρα πολύ ωραία ταινία, αλλά θα του βάλω B. Δεν ξέρω, απλά δεν μου άρεσε πάρα πολύ ο κακός, ο Μπαντάια, ή αλλιώς ο Iron Monger. Δεν μου άρεσε πάρα πολύ σαν κακός. Όμως τώρα Iron Man 2. Ναι, Iron Man 3, συγγνώμη. Ναι. Αυτό ήταν το Iron Man 2, συγγνώμη. Το κρατάω και αυτό Iron Man B. Τώρα Iron Man 1. Ωραία, Iron Man 3 τώρα. Πολύ ωραία ταινία, μου άρεσε πάρα πολύ, που είχε ένα σώρο στολές. Και ναι, αυτό θα το βάλω ένα A. Είναι πολύ ωραία. Black Panther. Νομίζω ότι το Black Panther είναι ένα B. Ούτε A, ούτε D όμως, ούτε C. Οπότε, ναι, αυτό νομίζω ότι είναι κάτι. Τώρα όμως, Homecoming. Πολύ ωραία ταινία, μου άρεσε πάρα πολύ και γι' αυτό θα του βάλω ένα A. Ωραία, τόσο για τον Thor, νομίζω ότι θα βάλω The GOAT. Είναι πολύ ωραία ταινία. Όχι, δεν ήθελα να βάλω αυτό το Thor. The GOAT, πολύ ωραία ταινία, μου άρεσε πάρα πολύ. Thor Ragnarok. Παίρνω πίσω ό,τι είπα για τον Thor. Νομίζω μπαίνει A. Το Thor Ragnarok είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι από τις καλύτερες ταινίες που έχω δει. Επόμενη είναι το Thor The Dark World όμως, που έρχεται και τα χαλάει όλα. Το Thor The Dark World είναι C.
Επόμενο, Avengers. Ωραία ταινία. Αλλά το αξίζει ένα A. Το ένα A. Δεν είναι αρκετά η καλύτερη ταινία στον κόσμο. Είναι πολύ ωραία, αλλά νομίζω ότι του αξίζει A και όχι The Goat. Μετά έχουμε μια σειρά WandaVision λέγεται. Μου άρεσε πάρα πολύ. Θα την έβαζα The Goat. Αλλά όχι, δεν. Πώς το λένε, είναι πολύ. Αυτή που βλέπουμε δεν είναι η Wanda που ξέραμε, διότι άλλαξε πολύ, έγινε Scarlet Witch και δεν είναι πολύ ωραίο ότι τη μία είναι ασπρόμαυρο και την άλλη παίρνει χρώμα. Για παράδειγμα, το σημείο που ήταν ασπρόμαυρο δεν μου άρεσε καθόλου στο πρώτο επεισόδιο. Οπότε θα μπει A. Τώρα The Falcon and the Winter Soldier. Πιστεύω ότι πρέπει να μπει στο B σαν σειρά, δεν την έχω δει όλη. Αλλά δεν τη λατρεύω, η αλήθεια είναι, δεν είναι και πάρα πολύ ωραία. Αλλά είναι ωραίο που επιστρέφουν σε πράγματα που έγιναν αφού έφυγε ο Captain America. Και όσοι έχουν δει το Endgame ξέρουν, δεν κάνω spoilers. Μετά δεν χρειάζεται να μιλήσω για τον Loki. Συγγνώμη. Δεν μιλάμε για τον Loki. Shang-Chi τώρα. Δεν την έχω δει, θα τη δω σύντομα. Έχω ακούσει πάρα πολύ καλές κριτικές. Θα βάλω A. Τώρα Black Widow. Όλοι λένε ότι είναι χάλια. Πολύ θα τη βάλω C. Ούτε αυτή την έχω δει. Όμως τώρα What If. Εντάξει, το έχω δει αρκετά επεισόδια. Απλά δεν μου πολύ αρέσει. Ένα A όμως το αξίζει. Hawkeye. Δεν έχω δει μερικά επεισόδια. Νομίζω ότι το αξίζει ένα C. Eternals. D. Δεν μου άρεσε καθόλου, η αλήθεια είναι. Τώρα Spider-Man No Way Home. Όλοι λένε ότι ήταν τέλειο γιατί επέστρεψαν ο Tobey Maguire και ο Andrew Garfield, οι άλλοι Spider-Man της Sony. Όχι, δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι A, δεν είναι The Goat. Δηλαδή το Endgame, το Loki και το Ragnarok δεν τα φτάνει με την καμία. Όμως τώρα έχουμε μια πιο παλιά ταινία, γενικά μερικές πιο παλιές ταινίες. Ναι. Έχουμε το Spider-Man 1 και το 2. Η αρχή είναι ότι νομίζω αυτό εδώ πέρα είναι το 1 και αυτό εδώ είναι το 2. Στο 1 θα βάλω ένα B. Στο 2 θα βάλω A γιατί μου αρέσει πολύ ο Doc Ock. The Amazing Spider-Man 2. Λοιπόν, λυπάμαι και το λέω για όσους τους αρέσει πάρα πολύ, αλλά δεν είναι το στυλ μου αυτές τις ταινίες. Όμως τώρα Spider-Man 3, Venom, πολύ ωραία ταινία, λατρεύω τον Venom κιόλας. The Amazing Spider-Man B, νομίζω. Τώρα Venom, κατά φωνή. Νομίζω ότι του αξίζει ένα A. Το ίδιο και το Venom 2. Daredevil τώρα. Δεν το έχω δει λίγα επεισόδια. Θα του βάλω ένα A. Το ίδιο και στο Moon Knight. Doctor Strange Multiverse of Madness. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι από τις λίγες αναφορές που έχουμε σε άλλες διαστάσεις. Σε άλλα σύμπαντα, να το πω έτσι. Ναι, το ξέρω, είχαμε τέτοιες αναφορές και στο Loki και στο Endgame και στο No Way Home. Αλλά θεωρώ ότι είναι τις ταινίες που δείχνουν πάρα πολύ τις διαστάσεις, δηλαδή είναι αποκλειστικά με το πολυσύμπαν. Εντάξει, το ίδιο και το Loki, αλλά ναι. Miss Marvel τώρα δεν το έχω δει, ούτε θέλω να το δω γιατί όλοι λένε ότι είναι χάλια. Οπότε θα μπει D μαζί με την φίλη της, την Captain Marvel. Thor Love and Thunder. Αυτός δεν ήταν ο Thor που γνωρίζουν όλοι. Η αλήθεια είναι, ήταν ένας άλλος Thor. Οπότε θα του βάλω ένα A. Δεν μπορώ να βάλω λιγότερο στην ταινία Thor. Καλά, εντάξει, εκτός από το Thor The Dark World που του άξιζε. Μετά The Defenders. Δεν το έχω δει, ούτε μου πολύ αρέσουν αυτά. Θα βάλω σε αυτό ένα A, ένα B, διότι δεν τα έχω δει ούτε αυτό και το pan. Γενικότερα αυτά εδώ πέρα που είναι το E-Defenders και δεν τα έχω δει, τα βάζω στο B γιατί είναι στο κέντρο, δεν μπορώ να τα βάλω ούτε ψηλότερα ούτε χαμηλότερα. Τώρα She-Hulk. Δεν μου πολύ άρεσε όταν το είδα.
Τώρα, I am Groot. Εντάξει, ωραία σειρά, ωραίος ο Groot. Μου αρέσει πάρα πολύ που αναφέρουν και υπάρχει και ο παρατηρητής στο τέλος. Όποιος δεν ξέρει ποιος είναι ο παρατηρητής, είναι αυτός που αφηγείται τι θα γινόταν αν στο What If. Οπότε θα του βάλω ένα A μαζί με το What If, δίπλα-δίπλα. Τώρα το Marvel Legends, συγγνώμη. Ένα A γιατί δεν έχει κάποια πλοκή, από όσο ξέρω. Όχι από όσο ξέρω, από όσο έχω δει. Το Morbius δεν το έχω δει, οπότε θα του βάλω ένα B. Wakanda Forever. Ωραίο, rest in peace, T'Challa. Ξέρω, δεν θυμάμαι το όνομα του ηθοποιού που πέθανε. Είναι πολύ ωραίο που κατάφεραν και σύνδεσαν κάπως την πλοκή του θανάτου του ηθοποιού μαζί με το θάνατο του T'Challa, του Black Panther. Οπότε ναι, θα βάλω ένα A. Werewolf, δεν το έχω δει, B. Guardians of the Galaxy Holiday Special. Ωραίο, είναι συνεχίζει το Guardians of the Galaxy. Τι άλλο μου έχει μείνει, αυτά. Ωραία, Secret Invasion. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Quantumania. Ant-Man the Wasp Quantumania. Ωραία, μου αρέσει που έχει βάλει ο Σκοτ. Έχουν βάλει στην ταινία ο Σκοτ, συμμετέχει και η κόρη του Σκοτ, του Ant-Man δηλαδή. Ωραίο που έχει πάρει μια στολή και συμμετέχει και αυτή. Μου αρέσει που υπάρχει αναφορά στον Kang. Μου άρεσε το post-credit scene που ήταν με τον Loki. Οπότε θα του βάλω ένα A. Όχι, ήταν αρκετά καλή. Θα βάλω The Goat, μου άρεσε. Τώρα I am Groot, δεν ξέρω ποια είναι η διαφορά, οπότε θα βάλω A. Guardians of the Galaxy Volume 3. Μου άρεσε πάρα πολύ ότι... Ναι, μου άρεσε πολύ που που μάθαμε τι έγινε με τον Rocket. Ήταν από τις λίγες συγκινητικές ταινίες Guardians of the Galaxy. Μου άρεσε στο τέλος που βασικά όχι, δεν μου άρεσε στο τέλος που οι Guardians of the Galaxy διαλύθηκαν και έμεινε ο Rocket και το Groot και μπήκαν κάποιοι άλλοι τυχαίοι. Το μόνο καλό είναι ότι γράφει ότι ο θρυλικός Star-Lord θα επιστρέψει αφού πήγε στη γη και είδε τον παππού του. Οπότε καλό αυτό. Θα βάλω A που μου άρεσε. Deadpool 2. Θα με βρίσετε, δεν το έχω δει όμως. Επειδή ξέρω ότι έχει κάποια πλοκή με ένα time machine από ό,τι έχω δει, θα του βάλω A. Το ίδιο και το Deadpool. Το Kraven the Hunter νόμιζα ότι δεν έχει κυκλοφορήσει καν ακόμα. Το ίδιο ισχύει και για το Deadpool 3. Δεν ξέρω για ποιο λόγο τα έχει εδώ πέρα αφού δεν έχουν κυκλοφορήσει. Αυτά που δεν έχουν κυκλοφορήσει, αυτό εδώ πέρα δεν το έχω δει την παραμικρή ιδέα γι' αυτό. Θα το βάλω D αναγκαστικά. Γιατί δεν έχει κυκλοφορήσει, οπότε δεν ξέρω. Χρειάζεται να μιλήσω παραπάνω για αυτό που έκανα τώρα. Πέρα. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Loki Season 2 νομίζω πρέπει να είναι αυτό. Ναι, δεν το συζητάω. Echo, δεν το έχω δει, οπότε το βάζω στο B. Και αυτό, What If, αυτό είναι πολύ ωραίο. Madam Web, δεν το έχω δει, αλλά έχω ακούσει χάλια κριτικές, οπότε D. Και επίσης δεν έχει κυκλοφορήσει το Deadpool 3 ή αγιώς το Deadpool and Wolverine, αλλά φαίνεται πολύ ωραία από τα τρέιλερ, η πλοκή του είναι τέλεια, οπότε νομίζω ότι θα το βάλω The Goat. Αυτά θα στο τέλος τώρα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Ελπίζω να σας άρεσε. Συγγνώμη για αυτό εδώ πέρα που εμφανίζει. Είναι διαφήμιση που δεν μπορώ να την κλείσω. Ελπίζω να σας άρεσε. Μπορεί να, άμα σας αρέσει, πείτε μου να κάνω και άλλο τέτοια βίντεο με tier list. Προτείνω μου τι tier list. Αυτά από μένα και ο Vlogger εδώ πέρα. Γεια σας.